Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Κυράτες. Σήμερα θα σας δείξω πώς γίνεται κόκα-κόλλα μαζί με χυμό, μήλο, πορτοκάλι και καρότο. Εδώ πέρα βλέπουμε πώς το έχουμε κάνει, πώς έχει γίνει από αυτή που βάλαμε κόκα-κόλλα και χυμό. Τώρα θα δείτε πώς θα το κάνουμε. Την ανοίγουμε. Είναι κόκα-κόλλα κανονική και χυμός. Πάμε. Ορίστε το χρώμα που έχει δημιουργηθεί μετά από την κόκα-κόλλα. Προσθέτουμε. Την αφήνουμε. Αναμειχνύουμε.